Ο Παναθηναϊκός σήμερα κατάφερε, γιατί περί κατορθώματος πρόκειται, να χάσει έναν αγώνα 4-0. Ένα πολύ βαρύ σκορ. Ένα σκορ που δεν αξίζει στην ιστορία αυτής της φανέλας και αυτής της ομάδας. Τραγικό αποτέλεσμα, οι οποίες πιστεύω ότι στηρίζονται σε κάποια βασικά λάθη τα οποία έγιναν στην στρατηγική του προπονητή, του Ράφα Μπενίτες. Όλα αυτά και όσα μπορεί να συζητήσουμε, όσα αντέχουμε να συζητήσουμε σήμερα, θα τα συζητήσουμε εδώ με τους συνήθεις υπόπτους. Έχω στην άλλη άκρη της διαδικτυακής γραμμής τον Γιάννη. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου, Πέτρο. Και στην άλλη άκρη τον πρόεδρο της εκπομπής, τον Σπύρο. Γεια σου, Σπύρο. Γεια σου, Πέτρο. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου, Σπύρο. Πήγαμε μονοκόμματα σήμερα. Ούτε intro, ούτε τίποτα. Κατευθείαν. Εντάξει, νομίζω ότι και που μπήκαμε είναι... Πολλά είναι, και πολλοί που είναι. Ναι, για αυτό που ζούμε σήμερα. Το είδαμε το παιχνίδι. Πολύ υποσχόμενο το σημερινό live. Πολλά υποσχόμενο, δεν ξέρω αν θα ανταποκριθούμε σε αυτό. Είναι πολλά υποσχόμενο γιατί έχεις πείσμα. Έχεις πείσμα και δεν καταλαβαίνεις γι' αυτό. Έχεις πείσμα. Για να δούμε. Έχεις πείσμα με τον αρουραίο το ζαρουρί. Έχεις πείσμα με αυτό το άμπαλο το παιδί, το οποίο μας το έχουν φεσώσει και πρέπει, επειδή παίρνει μεγάλο συμβόλαιο, να το βάλουμε να παίξει. Έχεις πείσμα. Όπως έχει πείσμα και όλος με το ταμπόρδα. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, παρατάχθηκε μία ομάδα σήμερα χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Η ομάδα ξεκινάει από το τέρμα. Καλά μπήκανε, ρε φίλε, αλλά πίσω μπάζαμε, ρε μαλάκα. Εγώ θα πω αυτό που είδα. Χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Η ομάδα ξεκινάει από τον ποντοφύλακα. Μετά τον ποντοφύλακα, εγκέφαλος του παιχνιδιού πάντα είναι το center back. Αποφάσισες για άλλη μια φορά. Πες την εντεκάδα όλοι όπως είναι. Αφού ξεκίνησες, δώσε την εντεκάδα, ναι. Δώσε και την εντεκάδα, ρε παιδί μου, αφού είναι σκληρή ταινία σήμερα. Είναι σκληρή. Είναι... Τέλος πάντων. Κάτσε να πάρω μια ανάσα, θα ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε μια ανάσα. Δώσε και δεκάδα και πάμε. Δώσε και δεκάδα. Λοιπόν, μπήκαμε... Πέτρο, βασικά πες λίγο την εντεκάδα. Πες την εντεκάδα. Πάμε, Πέτρο. Λοιπόν, την εντεκάδα. Θα μου χαρίσετε λίγο την υπομονή σας για να τη βρω. Γιατί πραγματικά με αυτά που ζω έχω ξεχάσει μέχρι και την εντεκάδα. Τέλος πάντων, ναι, ο Παναθηναϊκός κατέβηκε με τον Λαφόν στο τέρμα. Στην άμυνα ξεκινώντας από δεξιά Καλάμπρια και Γετβάη, Τουμπά, Κότσιρας. Στο κέντρο είχαμε τις επιλογές Τσιριβέ για Τσέριν. Στα άκρα είχαμε την επιλογή και πιο μπροστά Μπακασέτας και στα άκρα Πελίστρη με Ζαρουρί, επίθεση Τετέι. Είχαμε συζήτηση προφανώς με τα παιδιά καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, γιατί μας αρέσει να... Ό,τι βλέπουμε το σχολιάζουμε μεταξύ μας. Εγώ επέμενα στο ότι ο Τσέριν δεν μπορεί να ανταποκριθεί στους ρόλους τους οποίους ανέλαβε σήμερα. Για μένα ήταν ίσως ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που έκανε σήμερα ο Ράφα Μπενίτες, γιατί για μένα πάντα, έτσι, δεν αποτελεί αυτό άποψη της εκπομπής. Ό,τι καλό χτιζότανε, απλά τον γκρέμιζε ο Τσέριν, ο οποίος κοιτάει πίσω, δεν ξέρω τι κάνει.
δεν ξέρει να κάνει, δεν μπορεί να κάνει σωστή πάσα, δεν μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο. Ένας από τους ρόλους που έδωσε ο Ράφα στον Τσέριν σήμερα, από ό,τι είδα, από ό,τι άκουσα, από τα σχόλια, ό,τι φαινόταν τέλος πάντων στην αναμετάδοση του αγώνα, ήταν ότι ο Τσέριν είχε και ένα ρόλο να μοιράζει το παιχνίδι, έτσι. Αυτό πιστεύω πως δεν μπορούσε να το υπηρετήσει. Όχι να το υπηρετήσει, το κάνει χειρότερο. Δηλαδή ήταν μείον για μένα στο κέντρο ο Παναθηναϊκός, με την απόφαση αυτή να παίξει ο Τσέριν, ή να παίξει αυτό το ρόλο. Αν έπαιζε κάτι άλλο, ίσως μου φαίνονταν καλύτερος. Αλλά αυτό είδα, αυτό λέω. Έχω δει κάποια σχόλια από κάποιους που βρίζουν τον Κότσιρα. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο να τα βάλεις με τον Κότσιρα που παίζει με ανάποδο πόδι σε μια μη φυσική του θέση, απλά για να υπηρετήσει την ομάδα και να βοηθήσει την ομάδα όσο μπορεί. Ζαρουρί, που ξεκινήσαμε έτσι, ναι, κακές επιλογές. Δυστυχώς δεν βοήθησε όμως η αλλαγή με Παντελίδη. Δεν ξέρω. Δεν βοήθησε η αλλαγή του. Πάντως, για μένα. Για μένα, το παιχνίδι χάθηκε επειδή δεν μπορούσες στα πρώτα 60 λεπτά να μετουσιώσεις την παρουσία σου και την υπεροχή σου. Για μένα ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ καλύτερος σε 60 λεπτά. Παρόλο που δεν μπορούσε να τελειώσει. Ήταν πολύ καλύτερος. Μετά, κάτι φορά, ύπνος, επιλογές και η ομάδα πήγε έτσι όπως θα πήγε. Δεν ξέρω ποιος θέλει να πάρει το λόγο. Εγώ είδα ρε την ίδια παράνοια που είδαμε το καλοκαίρι με τη Rangers. Μπαίνεις μέσα, πιέζεις, κάπως πας να δημιουργήσεις κάτι με την πίεση. Είσαι πιο γρήγορος, θες περισσότερο την μπάλα, κυνηγάς, δεν τους αφήνεις ήσυχους και σε κρεμάει άμυνα. Εγώ αυτό είδα. Ένα Γετβάη ο οποίος, έχει μία ταχύτητα και ας πούμε μία καλύτερη πρώτη πάσα από ό,τι έχει ο Ίγκασον, και ένα Γετβάη που του βγήκε στην πλάτη της άμυνας 3 ή 4 φορές ο Γιόβιτς. 3 φορές, γιατί το τελευταίο το φάγαμε πάλι με Μπράουν. Δεν μπορούμε να τα ρίξουμε όλα στο Γετβάη, Ο Ζαρουρί από αριστερά κάκιστος, το, ναι. Ο Πέλιστρι δεν έχει ρυθμό. Μπακασέτας, δεν έκανε κάτι παραπάνω, αλλά δεν ήταν και κακό σήμερα σε σχέση με άλλες φορές που έχει παίξει. Και η υπόλοιπη ομάδα, εντάξει, ό,τι έκανε. Καλάμπρια πάλι από την αρχή μέχρι το τέλος. Μετά κάποια στιγμή φάνηκε να κουράστηκε. Ο Τετέι πάλευε πολύ στην αρχή, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο και στην αρχή του δεύτερου. Μέχρι που κάποια στιγμή τον κούρασαν και τα έχνουν και τον Μουκουντήρα, παιδί μου, Ιάκο, και έχει αυτό τον τύπο εκεί πέρα που είναι σαν μπράβος. Νομίζω ξενέρωσε και αυτός μετά. Ναι, μετά ο Τετέι δεν μπορούσε να κάνει κοντρόλ. Είχε ξενερώσει λίγο, νομίζω. Ναι, ήταν πολύ άσχημα ψυχολογικά. Φάνηκε αυτό το παιδί. Και ο Παντελίδης που μπήκε, ναι, ενώ πήγε να ξεκινήσει καλά, μετά δεν μπορούσαν να αλλάξουν 2 πάσες. Ειδικά μετά το δεύτερο γκολ ήταν λες και ξαφνικά βρισκόντουσαν σε άλλο γήπεδο. Φάνηκε ότι έλειπε ένα κανονικό αριστερό μπακ. Κότσι Άλβες, καλός. Πόσο να δώσει, Τα λέγαμε την άλλη φορά, ότι και τι δεν έχει κάνει, ας πούμε, για αυτή την ομάδα, αλλά αντικειμενικά, ρε παιδί μου, χρειαζόταν εκεί έναν άνθρωπο να ξέρει αυτή την πλευρά συγκεκριμένα, να βολεύεται με αυτή την πλευρά, να παίζει αυτή την πλευρά. Ναι. Γιατί δεν μπορούσε να σε βοηθήσει επιθετικά ο Κότσι Άλβες. Δεν γίνεται. Δεν έκανε ανεβάσμα, δεν έπαιξε ούτε με τον Παρσεραϊκό. Χρειαζόταν έναν άνθρωπο εκεί πέρα να βοηθήσει. Ο Τσέριν δεν μπορούσε να το κάνει. Και κάπως έτσι είχες ένα καλό ημίχρονο, πίεζες και που προσπαθούσε να κάνεις φάσεις. Έφαγες αυτό το γκολ που έφαγες το 15, όπως το έφαγες. Παρ' όλα αυτά η ομάδα συνέχισε να είναι καλή σε όλο το πρώτο ημίχρονο. Κάποια στιγμή, άμα σε πουλάει άμυνα 1, 2, 3, 4, εντάξει, δεν γίνεται. Δηλαδή και στο σπίτι σου απ' έξω φιλικό να παίξεις, να είσαι παιδί,
για να πες μπάλα. Όχι ούτε να σε κοιτάνε 40.000 κόσμος, ούτε να σε βλέπουν 2 εκατομμύρια άνθρωποι από την τηλεόραση. Άμα σε πουλάει άμυνα μετά από λίγο, ρε φίλε, και σε ξενερώνεις μπροστά, λες, εγώ γιατί τρέχω, τι κάθομαι και κάνω τώρα. Ναι. Για ποιο λόγο. Λογικό και αυτό, ναι. Ναι. Πάντως, να πω κάτι, δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι αναλυτής, δεν είμαι... Αλλά δεν μπορεί να είμαι μόνος. Δεν καθόμαστε τώρα να κάτσουμε να μιλήσουμε για, ξέρεις, τα μεσοδιαστήματα και τις πάσες. Όχι, Τι είδαμε, λέμε. Αλλά όχι, θέλω να πω, δεν μπορεί να είμαι ο μόνος που βλέπω αυτό το κακό Τσέριν. Δεν ξέρω, εγώ είμαι στα άκρα με τον Τσέριν, δεν ξέρω γιατί. Αλλά είμαι ο μόνος που νιώθω έτσι. Όχι, απλά είναι εγώ. Κοίτα, δεν είναι ότι σήμερα ήταν καλός. Αλλά αυτό ήταν πάντα. Δηλαδή και τώρα ο Παναθηναϊκός ήταν καλός. Αυτό ήταν ο Τσέριν. Δεν είναι ότι σήμερα έγινε κάτι άλλο. Αυτό ήταν ο Τσέριν και όταν ο Παναθηναϊκός ήταν καλός με τον Γιοβάνοβιτς. Του έδαινε στην μπάλα, την έπαιρνε ο Πέρεφ, την έδινε στο Τσέριν και αυτό την έσπαγε δεξιά και αριστερά ή πίσω. Δεν έκανε κάτι άλλο. Δεν μπορούσε η μπάλα να πάει μπροστά, δεν μπορούσε να το κάνει αυτό το πράγμα. Ποτέ. No. Είναι λες και έχει ανάποδες παροπίδες. Δεν μπορεί να δει ευθεία. Βλέπει δεξιά, αριστερά και πίσω. No. Σήμερα δεν καταλαβαίνω τη σημερινή σου αιμόνη με τον Τζέριν. Δεν μπορώ να την καταλάβω. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Δεν γίνεται, ρε φίλε, 60 λεπτά να προσπαθείς να κάνεις φάση και ο Τσέριν να στη χαλάει, ρε φίλε. Να παίχτη σου να στη χαλάει τη φάση. Γιατί εγώ το είδα 5 φορές, να σου χαλάει φάση, ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος. Δεν φταίει ο Τσέριν, έχει πείσμα, συνεχίζει να έχει πείσμα τεράστιο. Δεν φταίει ο Τσέριν σήμερα για αυτή την τραγωδία που έχουμε δει. Δεν φταίει ο Τσέριν, προφανώς δεν φταίει μόνο αυτός, ρε φίλε. Απλά σου λέω ότι δεν μου φταίει ο Τσέριν. Και όταν αποφασίσεις ότι φταίει ο Αρουραίος, θα γλιτώσουμε και θα απαλλαγούμε από αυτό το πράγμα, γιατί ευτυχώς έχει έρθει ο Σαντίνο Αντίνο και θα απαλλαγούμε από τον Αρουραίο. Θα απαλλαγούμε από ένα φόρτωμα που μας έχει κάνει ο Αστραπόγιανος. Ένα παίκτη ο οποίος έχει έρθει δανεικός, ο οποίος έχει ρήτρα για να νεωθεί και να μείνει στο Παναθηναϊκό. Κάτι που στην αρχή δεν το λέγανε και το κρύβανε. Όντως το κρύβανε. Μπράβο, και έβαλε το hat-trick και μετά, παιδιά, έχουμε κάνει super deal 3 εκατομμύρια δικός μας. Όταν σας λέω από την αρχή ότι αυτό το παιδί δεν κάνει ούτε για το λεβαδιακό και καταστρέφει απλά τις φάσεις και όλο το στήσιμο και το build-up του Παναθηναϊκού, δεν θέλετε να το καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Κύριε Μπενίτεθ, πραγματικά, άξιο απορίας. Παίζεις ντέρμπι με την ΑΕΚ μέσα στην Αγία Σοφιά. Δεν έχεις κάτι να χάσεις σήμερα, έχεις μόνο να κερδίσεις. Και αποφασίζεις να μην βάλεις τον Ίγκασον center back και να πας στην επιλογή και τη βάει. Μπορείς να μας εξηγήσεις το λόγο? Πραγματικά μπορείς να μας εξηγήσεις το λόγο που τα center back σήμερα ήταν Γετβάη και Τουμπά? Μπορεί ένας χριστιανός να εξηγήσει σε αυτή τη λιμαδιασμένη ομάδα γιατί δεν υπάρχει αριστερό πόδαρο center back? Μπορεί ένας χριστιανός να μας εξηγήσει γιατί αυτή η ομάδα παίζει αναγκαστικά με τον Ζαρουρί μέχρι και σήμερα? 4-2-3-1, 4-3-3, κάποια στιγμή το κάναμε και 5-2-1, τάδα όλα. Όταν λέμε ότι τάδα όλα, τάδα όλα. Ο Γιόβιτς, ο Μπυροκύλης, σε προλαβαίνει και τη βάει μία φορά, κατεβάζει την μπάλα και τη βάζει μέσα στα δίχτυα. Λέω, δεν πειράζει, λέω. Δεν πειράζει. Έχεις πρεσάρει, λέω, θα γίνει μία φάση και μπορεί να ισοφαριστεί. Και έρχεται και στο κάνει και δεύτερη. Εκεί, πραγματικά, δεν ξέρω. Κάτι μέσα μου είπε ότι το παιχνίδι δεν γυρνάει. Αλλά πιο πολύ από όλους σήμερα, τα έχω με τον προπονητή. Τα έχω με τον προπονητή. Γιατί την προηγούμενη φορά που του βγάλα το καπέλο για το 4-4-2 και για το πώς παράταξε την ομάδα, αλλά σήμερα δεν γίνεται να περιμένεις μέχρι το 45 για να βγάλεις τον Αρουραίο. Δεν γίνεται να περιμένεις μέχρι το 45 που τον βλέπεις από την αρχή που καταστρέφει όλες τις δημιουργίες το ημίχρονο για να τον βγάλεις τον Αρουραίο έξω. Δεν γίνεται. Θα δεχόμουν ειλικρινά
να ξεκινήσεις αριστερά με τον Πελίστρη και τον Παντελίδη και να μην έχει ανάσες πλέον ο Πελίστρη και να βάλεις μέσα τον Μπόκο, ρε πούστη. Και θα έλεγα ότι θα παίξουμε με ό,τι ανάσες έχουμε. Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα σήμερα τον Αρουραίο? Γιατί? Πραγματικά γιατί? Όσον αφορά την αιμονή που έχει σήμερα με τον Τζέριν εσύ, εγώ θα σου πω ένα πράγμα μόνο. Ο Παναθηναϊκός σήμερα παρατάχτηκε με αυτό το σύστημα, το οποίο ο Τσέριν έπαιζε λίγο πιο μπροστά από τον Τζιριβέγια, από την αριστερή πλευρά κάποια στιγμή του γηπέδου, ο οποίος, αν βάλεις το παιχνίδι και το ξαναδείς από την αρχή, έψαχνε να δώσει πάσα αριστερά και ο τύπος ήταν πάνω στη γραμμή, στον ασβέστη. Λες και είναι ο Ντι Μαρία. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μας τον φορτώσατε και πρέπει να τον φάμε. Μας τον φορτώσατε και θα τον φάμε, ρε πούστιδες. Τι να κάνουμε? Άλλη μια πάρα πολύ καλή επιλογή του πρώην τεχνικού διευθυντή της ομάδας. Όπως είπα, μάτς με το μάτς θα το πάμε. Ναι. Το πάμε μάτς με το μάτς. Ελπίζω ο Σαντίνο Αντίνο να βρει γρήγορα αγωνιστικό ρυθμό. Δεν κάνω βλάκα. Ελπίζω να βρει γρήγορα αγωνιστικό ρυθμό. Εάν ο Παναθηναϊκός συνεχίζει και παίζει για ακόμα 45 λεπτά με τον Αρουραίο, η ομάδα δεν θα πάρει τίποτα. Όταν λέμε τίποτα, τίποτα. Ο Πελίστρης πρέπει να πάρει δυστυχώς και άλλο ρυθμό. Προσπάθησε να κάνει κάποια τρεξίματα, φαίνεται ότι δεν είναι καλά, όχι σε πνευματικό επίπεδο, σε πνευμόνια. Δυστυχώς φαίνεται ότι δεν έχει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να τρέξει 70 λεπτά πάνω κάτω, κάτι το οποίο ήταν ο άσος του. Ο Κυριακόπουλος σήμερα επίσης δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν ξεκίνησε βασικός. Θα του έδινε 45 λεπτά και αν βλέπαμε ότι μπάζει αριστερή πλευρά, θα βάζαμε τον Κότσιρα να παίξει με το ανάποδο πόδι. Δεν μπορώ να καταλάβω ποια ήταν η σημερινή δομή πραγματικά της εντεκάδας. Και κανονικά θα έπρεπε ο άνθρωπος αυτός, γιατί είναι και κρίμα να τον κατηγορώ τόσο πολύ εγώ και άλλοι τόσοι, να μας εξηγήσει και να μας πει, παιδιά, τον Ίγκασον δεν τον έβαλα γιατί σήμερα έγινε μια ενόχληση στον πρωταγωγό. Τον Κυριακόπουλο δεν τον έβαλα γιατί πίστευα, ξέρω εγώ, ότι ο Κότσι Άλβες θα πάει μια χαρά σήμερα με τον Αρουραίο. Τον Αρουραίο τον έβαλα γιατί μου τον εφόρτωσε ο Αστραπόγιανος. Να πει, να βγει και να μιλήσει. Δεν είναι κακό. Θα στηρίξει η ομάδα. Εάν γυρίσεις και πεις τις δυσκολίες που αντιμετωπίζεις, η ομάδα θα στηρίξει. Γιατί τώρα, κύριε Μπενίτε, κάποιοι σε φανάζουν και τρελό. Και ξέρεις τι θα γίνει? Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και μαλάκες. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και μαλάκες. Αυτό θα γίνει. Ζεις και να πλες για το επόμενο μάτς, το οποίο είναι την Πέμπτη. Ζεις και να πλες για το επόμενο μάτς. Σήμερα πήγες να δώσεις ένα παιχνίδι στο οποίο πραγματικά δεν είχες τίποτα να χάσεις, είχες μόνο να κερδίσεις και κατάφερες να χάσεις με 4-0. Κατάφερε να χάσει το παιχνίδι που δεν μπορούσε να χάσει. Θα μπορούσες να χάσεις με 4-0 και να έκανε η ομάδα 18 φάσεις και να λέγαμε δεν μπήκε στα δίχτυα. Αλλά από ένα σημείο και μετά, αυτή η παρέτηση, αυτό το ρεμπούστε και που μπλέξαμε, ήταν τέρμα εκνευριστικό. Τέρμα εκνευριστικό. Είναι σαν να βλέπεις το μάτς με τον Μπάουκ. Σαν να έβλεπες το μάτς με τον Μπάουκ. Πραγματικά. Τον Τσιριβέγια τον πέθανες. Τελείωσε ο Τσιριβέγια. Τον Τσιριβέγια τον πέθανες. Ο Τσιριβέγια κάποια στιγμή έκανε ένα τελευταίο σπριτ και έκοψε με τάκλινγκ την μπάλα και τον είδα να πιάνει πίσω το μυρό του. Τον πέθανες τον Τσιριβέγια. Τον πέθανες. Τον έχεις πεθάνει. Το φωνάζω εδώ και τόσο καιρό. Τον πέθανες τον Τσιριβέγια. Τον πέθανες. Την Πέμπτη κρίνεται ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο και τον Τσιριβέγια τον πέθανες. Θα βάλεις το Σιώπη. Θα βάλεις το Ρενάτο Σάντσες που του έδωσε σήμερα αριθμό.
Να δω τι θα κάνεις τώρα έτσι όπως τα έκανες. Να δω τι θα κάνεις. Τον πέθανες. Ο Παντελίδης δεν έχει δικαίωμα να παίξει στην Ευρώπη. Ναι. Την Πέμπτη. Ο Τετέι δεν έχει δικαίωμα να παίξει στην Ευρώπη. Άρα τι θα κάνεις? Θα παίξεις με τον Αρουραίο και τον Πελίστρη. Και θα βάλεις στο κέντρο κάποια στιγμή το Σιώπη και τον Ρενάτο Σάντσες. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Εκεί να δεις γλέντια. Εκεί να δεις γλέντια. Γιατί τον Τζιριβέγια τον πέθανες. Το φωνάζω τόσο καιρό. Τον πέθανες. Τον πέθανες. Αυτό είναι το... Εγώ... Αυτό είναι το αποτέλεσμα για αυτά που βλέπουμε πάρα πολλούς αγώνες και μήνες πίσω. Ένα απίστευτο, ένα αποτέλεσμα από μια δουλειά η οποία δεν κατάλαβε κανένας για το τι δουλειά συμβαίνει, τι δουλειά γίνεται στην ομάδα από το καλοκαίρι κιόλας. Όλοι γυρνάγαμε και απορούσαμε και λέγαμε ποιο είναι το σχέδιο, τι συμβαίνει, τι κάνουμε, τι συμβαίνει με την ομάδα και αυτά, ξέρω εγώ. Και κανένας δεν είχε να σου πει ότι, ξέρεις, υπάρχει αυτό το σχέδιο, ρε παιδί μου. Ακολουθούμε αυτή τη γραμμή αυτό το καλοκαίρι, ξέρω εγώ. Όλα αυτά οδηγούν σε ακόμα μια ντροπιαστική εικόνα, ντροπιαστική ημέρα, όπως και αυτή με τον ΠΑΟΚ, που υποτίθεται πως ήταν μια ημέρα η οποία θα σημάδευε την ομάδα και θα έδινε κάπως το σινιάλο για αντεπίθεση και σε και στο ποδοσφαιρικό κομμάτι και στο κομμάτι της οργάνωσης και στο κομμάτι των μεταγραφών. Υπάρχουν λίγες μέρες ακόμα για να δούμε τι μπορεί να γίνει σε αυτό το δύσκολο παράθυρο μεταγραφικό. Για μένα γίνεται όλο και πιο φανερό ότι υπάρχουν πολλοί παίχτες σε αυτή την ομάδα που δεν μπορούν δυστυχώς να ανταπεξέλθουν σε οδηγίες και πλάνα του εκάστοτε προπονητή της ομάδας και στην αντίστοιχη ποιότητα που πρέπει να έχει ο κάθε παίχτης σε αυτή την ομάδα, έτσι, γιατί δεν μιλάμε για κάποιον Πανσεραϊκό, κάποιον Λιβαδιακό που είναι πραγματικά πολύ ωραίο παράδειγμα για το ελληνικό πρωτάθλημα, αλλά δεν μιλάμε για τέτοιες ομάδες, μιλάμε για τον Παναθηναϊκό. Μιλάμε για το μεγαλύτερο σύλλογο της Ελλάδος και είναι πραγματικά ντροπιαστικό αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή, να χάνεις σε αυτό το ντέρμπι με αυτή την εικόνα. Ξαναλέω, δεν είναι το θέμα. Ένα ντέρμπι θα το χάσεις, αλλά με αυτή την εικόνα. Ελπίζω πραγματικά να σκύψουν τα κεφάλια και να γίνει δουλειά, γιατί όση δουλειά μπορεί να γίνει στο δύσκολο χειμώνα, μπας και χαρούμε λίγο το υπόλοιπο του διαστήματος που μένει μέχρι το καλοκαίρι. Εγώ αυτό έχω να πω. Δεν έχει κάτι. Έχει τελειώσει. Είναι γρανάσταση στο Γιώβιτς τώρα, αλήθεια. Είναι γρανάσταση στο Γιώβιτς. Για ποιο λόγο έπρεπε να γίνει από εμάς? Πέτρο, είναι αυτό που σου έλεγα. Έχει ακόμα 20 μέρες να παρουσιάσει ένα πλάνο μέσα από αυτή την ομάδα. Δυστυχώς δεν είναι Νοέμβρης. Δυστυχώς αύριο ξημερώνει 19 Γενάρη. Και η ομάδα αυτή τη στιγμή δεν δείχνει απολύτως τίποτα. Πραγματικά τίποτα. Η τρέλα που έχω και τα νεύρα που είδα ότι στην ομάδα σήμερα δεν ήταν βασικός ο Ίγκανσον δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφεται. Ειλικρινά. Όταν ξεκίνησε το παιχνίδι και είδα ότι δεν υπάρχει μέσα στη βασική ομάδα ο Ίγκανσον, ξεκίνησα και έγραφα. Ο Τυφλοπόντικας, φέρτε του κάνα εσπρέσο να ξυπνήσει, δώστε του κάνα χαστούκι πάλι, γιατί πάλι παίζει με το τάμπλετ. Τα έλεγα. Ξανά βγαίνω αληθινός. Δεν ξέρω τι παθαίνει. Έχει άνοια. Δεν ξέρω τι παθαίνει. Ειλικρινά.
Δεν μπορώ να καταλάβω τι παθαίνει. Για ποιο λόγο σήμερα δεν έπαιζε ο Ίγκανσον? Υπάρχει ένας που μπορεί να εξηγήσει για ποιο λόγο, ρε παιδιά, σήμερα δεν έπαιξε ο Ίγκανσον? Ειλικρινά. Και έπρεπε να παίξει ο Γετβάη. Μπορώ να σου πω για ποιο λόγο δεν έπαιξε ο Ίγκανσον, αλλά δεν θα σε καλύψω. Έχεις δηλαδή πληροφορία? Όχι, δεν έχω πληροφορία, απλά με αυτό που καταλαβαίνω. Ωραία, για πάμε. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ο Γετβάη είναι πιο γρήγορος. Ο Γετβάη είναι Και πιο αυτό γρήγορος που από τον Ίγκανσον. ήθελε. Ναι, είναι πιο γρήγορος από τον Ίγκανσον. Είναι πιο γρήγορος. Έχει μεγαλύτερη ταχύτητα. Δεν έχει καλύτερα αντανακλαστικά, και αυτό φάνηκε. Ο Ίγκανσον θα είχε καλύτερη τοποθέτηση σε όλες αυτές τις φάσεις και θα την είχε κόψει. Πολύ καλύτερη. Εντάξει. Αλλά αυτό που δεν έχει ο Ίγκανσον είναι η ταχύτητα που ήθελε από τα center back σήμερα να ανεβαίνουν μέχρι το κέντρο και να πιέζουν. Γιατί αυτό Δηλαδή- έκανε. δηλαδή- Ανέβαινε ο Τουμπά και ο Γετβάη και πιέζανε τον Πινέδα. Το είδες? Δηλαδή, εμείς σήμερα βάλαμε το Γετβάη για να πάρουμε υπεραριθμία στο κέντρο. Δεν κατάλαβα, ρε φίλε, για ποιο λόγο έπρεπε να έχουμε τα πιο γρήγορα center back που έχουμε διαθέσιμα. Δεν κατάλαβα. Δεν Και έχει στην λογική. τελική βάλε τον Palmer Brown, ρε φίλε. Βάλε τον Palmer Brown άμα θες ταχύτητα. Μπορεί να είναι μου λίγο κάνει- καλύτερος. Να μου κάνει τι Δεν το εμένα καταλαβαίνω πάλι. ούτε εγώ για ποιο λόγο έπρεπε να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Γιατί φαίνεται, δεν ξέρω, μπορεί να φοβόταν ότι με την πίεση, ας πούμε, που θα ασκούσε μπροστά θα είχε πρόβλημα στο κέντρο. Και ήθελε να ανεβαίνουν τα center back να πιέζουν πιο πάνω. Εγώ αυτό είδα. Πρώτα απ' όλα, με τον τρόπο που παρατάσσεις σήμερα την ομάδα, την εκθέτεις. Ναι, με τον Κότσιρα, ενώ έχει ήδη τον Κυριακόπουλο να έχει πάρει παιχνίδια, έστω και λίγο, και εγώ είμαι κατά. Και εγώ αυτό πιστεύω. Τώρα για το Ζαρουρί, δεν ξέρω, ρε φίλε, το μόνο που μπορώ να πω για το Ζαρουρί, είναι ότι επειδή έχει δείξει τα προηγούμενα παιχνίδια ότι είναι πιο μαζεμένος τακτικά την άμυνα, θεωρητικά μιλώντας, σε σχέση π.χ. με τον Τζούρισιτ και σε σχέση με τον Μπαντελίδη που δεν τον ξέρει καλά και που είναι δεξί εξτρέμ, και τον Μπελίστρη που είναι δεξί εξτρέμ, σου λέει θα παίξω με τον Ζαρουρί που είναι λίγο καλύτερο τακτικά να βοηθήσει τον Κότσιρα. Αυτό κατέληξε να πάει πολύ λάθος. Ήταν από εκεί ο Τσέριν. Ο Τσέριν δεν ήξερε που θα βρει το εξτρέμ. Ο Ζαρουρί σε εκείνη τη φάση του Λιουμπίσιτς έπρεπε να είναι πάνω στο Λιουμπίσιτς και ήταν 2-3 μέτρα πίσω, όπως ήταν ο Τζούρισιτς πέρσι σε πολλές φάσεις. Ισχύει. Έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα που θα έκανε και ο Τζούρισιτς. Ναι. Και καταλήξαμε να τρώμε αυτό το γκολ γιατί κοιμήθηκε το αριστερό εξτρέμ και το δεξί center back. Αν είχε ξυπνήσει ένας από τους δύο, το γκολ δεν θα έμπαινε. Και αυτό το γκολ είναι που σε έβαλε πίσω. Σε έβαλε σε αυτή την κατάσταση ότι τώρα πρέπει να πάω να βάλω γκολ, να τρέξω, να κάνω ένα ράνο. Όλο αυτό το πράγμα που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο, το οποίο καλώς το είδαμε, αλλά παρόλα αυτά σου πρόσθεσε πίεση. Και μετά έρθε και το 2-0 και σου κάντε για και τσάω, πήγαινε. Ξέρεις τι γίνεται όμως? Αν ήταν ο οποιοσδήποτε άλλος προπονητής σήμερα στο Παναθηναϊκό, θα βγαίνετε όλοι και θα φωνάζετε και θα λέγατε τι τράγο μας φέρανε. Επειδή όμως είναι ο Ράφα Μπενίτεθ, δεν θέλετε κανένα σας να του κάνει κριτική. Και η αλήθεια είναι ότι δεν είναι θέμα κριτικής. Κριτική να το κάνουμε, ρε φίλε. Δεν θέλω να τον βαφτίσουμε τυφλοπόντικα και άμπαλο το Ράφα Μπενίτεθ. Ο άνθρωπος σήμερα έχει εκθέσει την καλή πεντάδα του Παναθηναϊκού μπροστά με μια άδεια πεντάδα πίσω. Το καταλαβαίνεις ή όχι? Αυτή είναι η αλήθεια. Έκθεσε 5 παίκτες οι οποίοι τα δώσαν όλα στο pressing μπροστά. Για 35 λεπτά εγώ νόμιζα ότι βλέπω μια ομάδα φρέσκια με τρεξίματα με το ένα με το άλλο και λέω μπράβο, έγινε δουλειά. Και αυτοί οι 5 παίκτες μπροστά, γιατί η ομάδα χωρίζεται σε δύο. Εμείς παίζουμε με δύο ζώνες. Εμείς παίζουμε με μια πεντάδα μπροστά η οποία τρέχει, κάνει pressing, και παίζουμε μια πεντάδα πίσω η οποία πάντα θα είναι συμπαγής και θα μείνεται. Και κατάφερε την δουλειά της μπροστά πεντάδας σήμερα την εκθέσει. Έχει ξανασυμβεί αυτό φέτος. Και γενικά έχει ξανασυμβεί στον Παναθηναϊκό. Φέραμε τον Ίγκασον, υποτίθεται, για να έχουμε κάποιον στην άμυνα, να μπορεί να βάζει τις φωνές, να έχουμε έναν αρχηγό στην άμυνα, για να μην συμβαίνουν αυτά. Και ο Ίγκασον είναι στον πάγκο όλη τη χρονιά. Όλα στραβά και όλα ανάποδα, με λίγα λόγια. Για μένα είναι από τη στιγμή που είδα την δεκάδα. Όλα στραβά και όλα ανάποδα. Δεν κατάλαβα το γιατί.
Ειλικρινά. Εντάξει, πάντα δεν γίνεται να φταίει ένας. Με τέτοιο σκορ δεν γίνεται να φταίει ένας. Δεν μπορεί να Γίνεται τα αυτή ρίξουμε ένας όλα σε Πέτρο. έναν. Πέτρο, άκουσε. Αυτό που λες τώρα είναι να καλύψουμε τις μαλαϊκές που κάνουν. Λοιπόν, όταν εγώ είμαι μπροστά και δίνω τα πάντα με αγωνιστικό πλάνο που πηγαίνω όπως ακριβώς μου το λες, pressing, πρώτη γρήγορη μπάλα να την πάρω εγώ και να την κατεβάσω την μπάλα με μία πάσα με τη μία και όχι να τρέχω άσκοπα χιλιόμετρα. Πίεση στο απέναντι build-up για να μπορέσω και να κλέψω μπάλες και να δημιουργήσω εγώ το δικό μου ρυθμό. Και έρχονται 3 φάσεις και τρως και στις 3 φάσεις 3 γκολ. Έχει τελειώσει το παιχνίδι. Έχει τελειώσει το παιχνίδι. Στο ξαναλέω πάλι. Ο Παναθηναϊκός χωρίζεται σε 2 πεντάδες. Η μπροστά του πεντάδα παίζει σήμερα για 30 λεπτά το απόλυτο πλάνο Μπενίτεθ. Το απόλυτο πλάνο Μπενίτεθ. Κάνει ακριβώς ό,τι τους λένε. Εκτός από έναν, τον Αρουραίο, το οποίο στο φωνάζω από το πρώτο λεπτό και σου λέω βγάλτε τον. Ακόμα και έτσι όμως, ο Παναθηναϊκός δείχνει ότι πηγαίνει με βάση το πλάνο του Μπενίτεθ και παίζει το ποδόσφαιρο μπροστά που θέλει να παίξει ο Μπενίτεθ. Γιατί τη δικιά μου την πεντάδα την μπροστά πρέπει να την εκθέσεις πίσω, ρε πούστη? Γιατί πρέπει τα δικά μου τα χιλιόμετρα μπροστά που βλέπεις ότι κάνω σήμερα, σκυλιάζω, κάνω αγώνα, δεν μπορείς να έχεις πίσω τον Ίγκαρσον να ρίξει μία αγωνιά του Γιόβιτς και να πάρει θέση? Γιατί? Εξήγησέ μου το γιατί. Γιατί αποφάσισε σήμερα να παραδεχτείς με το Γετβάη? Γιατί αποφάσισε σήμερα να παραδεχτείς με το Γετβάη στον Γιόβιτς, ο οποίος είναι ένα center forward, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει λίγα κιλά λιγότερα από μένα, το οποίο όμως παίζει ανάμεσα από τις γραμμές. Τι φοβήθηκες δηλαδή, ότι θα τζαρτζάρει ο Γιόβιτς τον Ίγκαλσον? Ειλικρινά, κύριε Μπενίτεθ. Και τον αφήνεις και παίζει και μέσα και με κίτρινη κάρτα. Δεν μπορούμε να κάνουμε δηλαδή κι εμείς ένα τζατζάρισμα στην περιοχή? Ένα φάουλ? Να δημιουργούμε το Γιόβιτς σήμερα λες και είναι ο Μόντριτς? Έβγαινε ο Λιούμπιτσις και νομίζαμε πως ο Λιούμπιτσις σήμερα ήταν ο Ντι Μαρία. Πλάκα κάνετε ρε παιδιά τώρα. Αγωνιστικό πλάνο, ρυθμός. Με τον Κιμίση που ήθελε σήμερα τετραπλό εσπρέσο. Τετραπλό εσπρέσο ήθελε σήμερα. Τι να πούμε τώρα δηλαδή? Εκθέτεις την άμυνά σου έτσι ενώ έχεις τον Κυριακόπουλο να βάλεις μέσα για να πάρεις 45 λεπτά. Και να πάρεις 45 λεπτά τον θέλουμε σήμερα. Τι τον ήθελες? Ποιον θα μάρκαρε, τον Λουκάκου? Ποιος ήταν απέναντί του? Ο Ροδρίγο? Τι να πω? Πραγματικά τι να πω? Ένα μεγάλο αν έχω μες στο μυαλό μου και έχω αυτά τα νεύρα. Γι' αυτό είμαι τόσο πολύ νευριασμένος. Γιατί έχω ένα μεγάλο αν. Τι θα γινόταν αν παρέταθε αυτή την ομάδα με Ίγκαρσον και Κυριακόπουλο? Ναι. Γι' αυτό είμαι τόσο πολύ νευριασμένος, ρε φίλε. Γι' αυτό είμαι έτοιμος να σκάσω, ρε πούστη. Γι' αυτό έχω τόσο νεύρο πάνω μου και τα έχω μαζί του τόσο πολύ σήμερα, ρε φίλε. Κατάλαβες? Γιατί σκέφτομαι αυτό το γαμημένο το αν. Τι θα γινόταν αν είχε βάλει στη θέση του Γετβάη τον Ίγκαρσον και στη θέση του Κότσιρα και 45 λεπτά τον Κυριακόπουλο, ρε πούστη. Γι' αυτό είμαι έτοιμος να σκάσω εδώ και τόσες ώρες. Και η αντίδρασή σου ξέρεις ποια είναι? Κόβεις το αυρινό ρεπό της ομάδας. Κόβεις το αυρινό ρεπό της ομάδας για να κάνεις τι? Για να δείξεις βίντεο? Να κάνεις βιντεοθεραπεία και να δείξεις τα λάθη? Γιατί αύριο δεν μπορεί κανένας να μπει μέσα μετά από 90 λεπτό και να κάνει προπόνηση σε ρυθμό. Θεραπεία θα κάνει. Οι ομάδες δεν κάνουν. Οι ομάδες μετά από αγώνα παίρνουν ρεπό πάντα
και την επόμενη κάνουν θεραπεία. Εκτός από αυτούς που είναι εκτός πλάνου. Οι οποίοι είναι εκτός πλάνου λόγω τραυματισμών. Αυτό εννοώ. Δηλαδή θα ξυπνήσεις αύριο το πρωί, θα μαζευτείτε αύριο στο Κοροπή, 10 η ώρα, και θα βάλετε το παιχνίδι και θα το δείτε σε βίντεο και θα πείτε τι λάθη κάνατε. Και ρωτώ εγώ, θα δείξεις το σημερινό μάτς και τα λάθη σε ποιον? Ποιος σου φταίει σήμερα? Ο Κότσιρας? Ποιος σου φταίει σήμερα, κύριε Μπενίτεθ? Ο Ίγκαρσον που τον είχες έξω και μέτραγε κιλοτές? Ποιος σου φταίει σήμερα? Ποιος? Με το Ζαρορί τι θα γίνει? Τι θα γίνει με τον κύριο Ζαρορί? Τι θα γίνει? Το Ζαρορί θα συνεχίσει να παίζει κανονικά. Τώρα Ζαρορί θα έχει φορτώσει ομάδα, όπως και να έχει. Θα δούμε αν ο Αντίνο έχει ρυθμό, μπορεί να μπει, μπορεί να παίξει, εάν αυτός μπορεί να μάθει τα συστήματα και τις τακτικές της Ευρώπης που μας έλεγε ο Κόντις τώρα για τον Ταμπόρδα. Θα μάθουμε αν μπορεί ο Αντίνο και θα τον βάλουμε μέσα και θα βάλουμε στο πάγκο το Ζαρουρί. Αυτό θα γίνει, δεν θα γίνει κάτι άλλο και θα κάνει ο ένας τα ρεπό του άλλου και βλέπουμε. Άρα, ο Ζαρουρί είναι στην ομάδα πλέον, έχει κλείσει. Έχει κλείσει. Ο Ζαρουρί είναι εδώ. Ζεις με την ελπίδα, με λίγα λόγια. Ζεις με την ελπίδα. Γιατί αυτό. Ζεις με την ελπίδα ότι θα πάρει γρήγορα αγωνιστικό ρυθμό ο Σαντίνο Αντίνο, έτσι δεν είναι? Δεν έχω άλλη επιλογή, μπορώ να κάνω κάτι άλλο? Όχι, ρωτάω. Μήπως είναι Αύγουστος? Η βιντεοθεραπεία που έχεις κόψει το αυριανό ρεπό είναι για να δείξεις τα λάθη πιανού και σε ποιον. Δεν πίνεις κανένα εσπρέσο καλύτερα πρώτα? Πίνεις κανένα εσπρέσο πρώτα πριν ξεκινήσεις και δείχνεις τα βίντεο από το σημερινό παιχνίδι? Και να σκεφτείς μόνος του με ένα πινακάκι γιατί έβαλε να παίξει σήμερα ο Γετβάη? Κάτω είναι και διπλό. Μήπως και? Θα φύγει πάρα πολλοί κόσμος το καλοκαίρι, Σπυρό. Θα φύγει πάρα πολλοί κόσμος το καλοκαίρι και αυτό φαίνεται. Είναι η ώρα. Είναι η ώρα. Το καλοκαίρι είχαμε προσφορά για το Γετβάη, τον κρατήσαμε. Είχαμε προσφορά για τον Τζέριν, τον κρατήσαμε. Τον πουλήσαμε, τον Βαλιανίδη, τον Ιωαννίδη και τον Μαξιμοβίτς. Αυτοί είμαστε. Τι είναι η πραγματικότητα του Παναθηναϊκού? Το καλοκαίρι, και το προηγούμενο καλοκαίρι, κάναμε οργία. Δυστυχώς, δεν έφερε τον Κοτσόλη και τον Κορώνα και τον Μπενίτεθ για να σου φτιάξουν 2 καλοκαίρια και 2 χειμώνες ζημιά μέσα σε ένα Γενάρη. Δεν γίνεται. Εάν δεν είχαμε Ευρώπη καθόλου, πιστεύω πραγματικά ότι θα είχαν διώξει 10 παίκτες και θα είχαν φέρει 10 άλλους. Ο μόνος λόγος που δεν το κάνουν είναι η Ευρώπη. Ο μόνος λόγος που δεν το κάνουν είναι η Ευρώπη, ωραία. Την Πέμπτη δηλαδή εσύ έχεις ελπίδες ότι τι θα γίνει, για να καταλάβω και εγώ τώρα με λίγα λόγια. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να βάλω να δω τον Παναθηναϊκό και να περιμένω ότι θα χάσει. Ακόμα και τις χειρότερες του χρονιές, με τον Νουζουνίδη που ήταν όλα απλήρωτα και χρωστούσε μέχρι και στο γρασίδι, όταν έμπαινε μέσα να παίξει ομάδα και την παρακολουθούσα, εγώ περίμενα ότι θα κερδίσει. Περίμενα να κερδίσει Φαρέλα μόνη της. Ναι. Και συνεχίζω να το πιστεύω. Ναι. Καλά θα κάνει ο Μπενίτεθ, ο Σβιντέρσκι, ο Μπακασέτας, δεν με ενδιαφέρει ποιος. Αν αύριο έχουν βιντεοθεραπεία ή δεν έχουν και τι θέλουν να κάνουν, να πάνε στη Βουδαπέστη και να πάρουν την πρόκριση. Γιατί δεν φτάνει που το πρωτάθλημα έχει χαθεί από τον Οκτώβρη και από τον Σεπτέμβρη. Όχι με ευθύνη του Μπενίτεθ προφανώς, αλλά έχει χαθεί. Έχει χαθεί το κυνήγι του πρωταθλήματος, έχει χαθεί η 3η θέση, έχει χαθεί, κοντεύει να χαθεί η 4η και έχουμε μείνει με ένα κύπελο και ένα πρωτάθλημα. Και ένα Europa να παίξουμε άλλα 4 παιχνίδια. Άλλα 6 παιχνίδια, όσα είναι. 2 και βλέπουμε.
Εγώ περιμένω να μπει μέσα και να κερδίσει τη Φερεντσβάρος. Άμα δεν μπορεί να το κάνει ούτε εκεί, θα έχουμε πρόβλημα. Ήδη έχουμε πρόβλημα που λείπουν παίκτες. Σου λείπει αριστερό μπακ, σου λείπει στο κέντρο, έχουν κλείσει το Γκράλ εκεί πέρα στην Ουνιόν και δεν τον παίρνουν γιατί ψάχνουν, λέει, κάτι καλύτερο. Ακούμε για το Φρουκ, 10 εκατομμύρια παίκτη και το κέντρο είναι γυμνό. Περιμένουμε να δούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Έφερε τον Αντίνο, θα περιμένουμε να τον δούμε. Θα παίξει ένα μήνα, θα παίξει την άλλη εβδομάδα, θα δείξει. Οι ελπίδες σου πραγματικά. Τι περιμένεις, εσύ, σ' ακούω, πες μου. Τι περιμένεις, δηλαδή το μάτς στη Βουδαπέστη δεν θα το δεις? Ναι, ξέρεις, εγώ σου λέω από τώρα τι θα δω όμως. Αυτή είναι η μαλακία, ότι εγώ ξέρω από τώρα τι θα δω. Γιατί ξέρω ότι με αυτούς που έχει, ξέρω ότι θα γυρίσουμε στο 3-5-2. Γιατί το ξέρω ότι θα γίνει. Γιατί ο Παναθηναϊκός δεν θα πάει για να κερδίσει το μάτς. Ο Παναθηναϊκός θα πάει για να μην χάσει. Δυστυχώς η αλήθεια είναι αυτή. Δηλαδή, θα πάμε στη Φερεντσβάρος για να μην χάσουμε. Ακριβώς. Εγώ δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύεις? Όχι. Δεν το πιστεύεις. Δεν πειράζει. Μην το πιστεύεις. Όταν φτάσει η ώρα. Δεν το πιστεύω ότι θα πάμε εκεί για να μην χάσουμε. Εάν πάμε για να μην χάσουμε, συγχαρητήρια, έχει μικρύνει τόσο πολύ ο σύλλογος που δεν λέγεται. Αδερφέ, μάλλον δεν έχεις καταλάβει ακόμα ποιοι παίκτες υπάρχουν διαθέσιμοι στο ρόστερ για το μάτς. Ειλικρινά. Έχω καταλάβει ποιοι είναι. Ναι. Αφού έχεις καταλάβει ποιοι είναι, ο Παναθηναϊκός είναι αναγκασμένος να πορευτεί με 3-5-2 και να παίξει για να μην χάσει. Δεν θα πάει να παίξει για να κερδίσει. 4-3-3 θα παίξει, στο λέω από τώρα. Δεν μπορεί να παίξει 4-3-3. Μην έχεις πείσμα. Δεν μπορεί να παίξει 4-3-3 θα παίξει. Δεν μπορεί. Ο Ντέστερς είναι εκτός. Ο Τετέι δεν θα υπάρχει. Ο Παναθηναϊκός θα παραταχθεί με Σφιντέσκι και Πάντοβιτς. Κατάλαβε το αυτό που σου λέω. Δεν μπορείς να πας να έχεις 2 σέντερφορ διαθέσιμα και να τα βάλεις στην 11. Δεν θα το κάνει κανένας αυτό. Δεν μπορώ να το περιμένω αυτό. Γιάννη, πάλι δεν καταλαβαίνεις. Ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι της Πέμπτης έχει να παίξει με διαθέσιμους παίχτες οι οποίοι δεν μπορούν να προσφέρουν τίποτα. Δεν το καταλαβαίνεις ακόμα. Οι διαθέσιμοι παίκτες που θα έχει ο Παναθηναϊκός να παίξει την Πέμπτη είναι όλοι κάτω του μετρίου. Ο Τζούρισιτς ίσως κάνει αγώνα. Από τη στιγμή που μιλάμε. Για να μπορέσει να πάρει λεπτά, όχι να είναι βασικός. Το παιχνίδι θα παραταχθεί σε 3-5-2. Μαύρο φίδι που σε έφαγε. Πραγματικά. Και εδώ ότι δεν έχεις βάλει πάλι τον Ίγκασο να παίξει. Μαύρο φίδι που σε έφαγε. Ειλικρινά. Αν πάει σε διάδα αμυντικών, λες να δούμε κανένα Palmer του Μπα και να είσαι και να στακάκι εσύ πάλι. Να μην παίξει πάλι ο Ίγκασον δηλαδή και να πάει να πάει σε τετράδα. Εγώ Πέτρο δεν μπορώ να τη φανταστώ την τετράδα. Ειλικρινά. Δεν έχεις αλλαγές. Δεν μπορώ να τη φανταστώ την τετράδα. Αν είχες πάγκο να μπορέσεις να φέρεις παίκτη, εγώ θα σου λέγα ότι μπορεί και να παραταχθείς 4-3-3 Παναθηναϊκός. Αλλά δεν έχεις αλλαγές. Δεν έχεις πάγκο. Δηλαδή οι παίκτες διαθέσιμοι που θα φέρει από τον πάγκο την Πέμπτη είναι ο Σιώπης, ο Ρενάτο Σάντσες, ο Κυριακόπουλος. Αυτό είναι με τη λογική ότι θα ξεκινήσει με το ίδιο κέντρο που ξεκίνησε με την ΑΕΚ. Με το ίδιο κέντρο θα ξεκινήσει. Δεν υπάρχει. Με το ίδιο κέντρο θα πάμε. Εγώ πιστεύω ότι θα παίξει και ο Σιώπης και ο Τσιρινέγια. Επειδή το έχω ξαναδεί το έργο, όταν φοβάται ένα μάτς
Τους βάζει και τους δύο. Δηλαδή είναι αυτό που σου λέει, ο Παναθηναϊκός θα πάει για να μην χάσει. Αυτή τη στιγμή διαβάζω τις δηλώσεις του Ράφα μετά τον αγώνα με την ΑΕΚ. Έκανε έξτρα ή αυτές που έκανε στο flash interview? Γιατί στο flash interview πάλι πάρε βάλε του κάνανε. Βλέπω ότι λέει... Η αλήθεια είναι ότι μετά την καλή προσπάθεια που κάναμε, μείναμε πάλι πίσω στο σκορ με 1-0. Στη μήχρονη είχαμε πίστη πως μπορούσαμε να το γυρίσουμε, όμως το δεύτερο γκολ μας έκοψε τα πόδια. Δυσκολευτήκαμε να το διαχειριστούμε. Θεωρώ πως το μυαλό μας χάλασε εκεί. Μπορούσαμε με ένα γκολ να μπούμε ξανά στο μάτς, αλλά δεν το κάναμε και χάσαμε τη γη κάτω τα πόδια μας. Το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να δείξουμε χαρακτήρα, γιατί έτσι είναι το ποδόσφαιρο, αλλά πρέπει να συνεχίσεις να παλεύεις και να κάνεις ό,τι μπορείς. Εμείς δυστυχώς σήμερα δεν το κάναμε. Πρέπει να μάθουμε να το κάνουμε. Επειδή έκαψα και αυτό το flash interview, γι' αυτό το λόγο άργησα να μπω κιόλας για να ξεκινήσουμε. Έκατσα και περίμενα, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι οι μεταφραστές το κάνουν πιο περιγραφικό. Το κάνουν λες και είναι κάποιο βιβλίο η δηλώση του προπονητή. Και επειδή ο Μπενίτεφ μιλάει στα αγγλικά, κάθομαι και τον ακούω. Γιατί καταλαβαίνω. Αυτό που άκουσα να λέει είναι ότι ήταν θέμα μετά, αφού είπε ρε παιδί μου ότι μετά το δεύτερο γκολ, ας πούμε, λέει, μας κόπηκαν τα πόδια. Αυτό που είπε, τουλάχιστον στα αγγλικά, είναι ότι είναι θέμα, λέει, ψυχολογίας και πρέπει να μάθουμε να το διαχειριζόμαστε και να μάθουμε να ζούμε με αυτό και να το αλλάξουμε. Δεν ξέρω γιατί μεταφράστηκε έτσι, γιατί την άκουσα τη μετάφραση live. Δεν ξέρω γιατί μεταφράστηκε έτσι. Αυτό που είπε είναι ότι πρέπει να το αλλάξουμε και να μάθουμε να ζούμε με αυτό. Ναι, ότι η ομάδα πρέπει να έχει χαρακτήρα δηλαδή. Ότι η ομάδα πρέπει να μάθει να αντέχει την πίεση. Επομένως, ρίχνει και ένα τυράκι στο ότι κοίταξε, με αυτός που μου έχετε εδώ πέρα δεν γίνεται. Δεν γίνεται δουλειά. Κάποιοι δεν αντέχουν την πίεση του πρωταθλητισμού, εντός εισαγωγικών πρωταθλητισμού πλέον. Κάποιοι δεν αντέχουν. Όταν μαζεύουμε παίκτες από ομάδες οι οποίες δεν έχουν κάνει πρωταθλητισμό, αυτοί οι παίκτες στην πίεση συνήθως φαίνονται. Ο Καλάμπρια σήμερα φάνηκε ότι ήταν στη Μίλαν τόσα χρόνια, γιατί ο Καλάμπρια φάνηκε με όλα τα στραβά, ό,τι και να γίνει μέσα στο παιχνίδι, είχε παραμείνει στο παιχνίδι. Εγώ κυνηγάω. Ο Τετέι, καλός χρυσός και μου αρέσει πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα εξελιχθεί και πιστεύω σε αυτόν, φάνηκε ότι δεν έχει ξαναβρεθεί σε αυτού του τύπου την πίεση. Γιατί όταν ήμασταν σε μια κατάσταση μετά στο 60, που είχαμε φάει 2 γκολ, δεν μπορούσε να κάνει ούτε κοντρόλ. Και ήταν ψυχολογικό. Ναι, σίγουρα υπήρχαν τέτοια θέματα. Ψάχνω να δω αν... Ο Τσιριβέγια έκανε το λάθος, τη λάθος παλιά και έτρεξε το μισό γήπεδο για να το μαζέψει. Και μετά, στην άλλη τη φάση που τους έσβησε ο Ρώτα, λες και ήταν ο Ράις της Λίβερπουλ, έστειλε τη μισή ομάδα για τσάι αριστερά και αυτός πήγε δεξιά. Τους είδα που κατεβάσανε τα χέρια. Είναι θέμα ψυχολογίας. Δεν μπορούν να αντέξουν κάποιοι άνθρωποι. Τι να κάνουμε. Ειδικά όμως μας πουλάει και η άμυνα. Λογικό είναι. Απ' την άλλη. Εντάξει, μιλάμε για μεγάλο πούλημα σήμερα στην άμυνα. Δεν αντιλέγει κάποιος. Ούτε αυτά που είπε ο Σπύρος πριν, ούτε αυτά που λες τώρα. Μιλάμε για μεγάλο πούλημα. Λες και παιδικά λάθη, κακές τοποθετήσεις, δεν ξέρω. Έχεις το Γιώβιτς, ο οποίος έχει κάποια λιγότερα κιλά, ξέρω εγώ, που λέει ο Σπύρος και τα λοιπά, από το Σπύρο. Ότι και καλά δεν έχει σωματότυπο αθλητή, αλλά έχει έναν άνθρωπο ο οποίος, αν του δώσεις την μπάλα στο σωστό σημείο και μπορεί να τη φτάσει, η μπάλα είναι μέσα.
και εσύ κοιμάσαι. Παίζουμε man to man τα corner και στα foul και δεν μπορούμε να πάρουμε κεφαλιά. Παίζουμε ζώνη, δεν μπορούμε να πάρουμε κεφαλιά. Για ποιο λόγο? Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο δεν μπορούμε να ελέγξουμε λίγο την άμυνα γενικά όλη τη χρονιά. Ωραία, δεν μπορεί να μπει μπάλα μέσα. Στην αρχή είχαμε αυτό το πρόβλημα, που το έχουμε ακόμα. Δεν μπορεί να μπει μπάλα μέσα. Γιατί πρέπει να μπαίνουν όλα από την πίσω? Είχαμε καταλήξει με τον Κόντι σε ένα σημείο να παίζουμε με 2 δεξιά μπακ και 2 αριστερά μπακ, το θυμάστε? Τι εννοείς? Έβαζε κότσινα Καλάμπρια δεξιά, Ναι. ταυτόχρονα, τον Καλάμπρια δεξί εξτρέμ για να μαρκάρει και το Μιλαντένοβιτς με τον Κυριακόπουλο αριστερά για να μαρκάρουν. Γιατί είναι επίφοβη άμυνα. Είναι γενικά, είναι περίεργο το κλίμα γενικά, ενώ πιστεύαμε ότι ίσως κάπως μπορεί να το γυρίσει και έχει δείξει ότι στα τελευταία 2 παιχνίδια, τα πριν από την ΑΕΚ, ότι μπορεί να το γυρίσει. Βλέπεις, ας πούμε, αυτή την κατάρρευση σήμερα. Ρε παιδί μου, χάσαμε 2-0. Και δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί πρέπει να έχω τον Τζόχο να γελάει, να βαράνε παλαμάκια τα μουστάκια του και να μου λέει δεν έχω ξαναδεί 4 γκολ στο ντέρμπι Αθήνας. Επί 1,5 ώρα. Σε τι έχω φταίξει, για ποιο λόγο δηλαδή πρέπει να έχουμε άλλο ένα αρνητικό ρεκόρ να σπάει? Ναι, δεν ξέρω. Σου είπα, έχω πάρα πολλά νεύρα γιατί ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω τι θα γινόταν αν είχε άλλη παράταξη αυτή την δεκάδα. Εντάξει, κοίτα. Γι' αυτό έχω τόσα νεύρα αυτή τη στιγμή πάνω μου. Καλώς εγώ ήταν ένα πλάνο, μια στρατηγική επιλογή. Έτσι τη σκέφτηκε, έτσι την έβαλε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είχε ένα πλάνο το οποίο υπηρετούσε αυτές οι μονάδες το πλάνο του περισσότερο, καλύτερα. Ή στο μυαλό του. Ορισμένες φορές δεν σου βγαίνει το πλάνο. Αυτό είναι οκ. Είναι θέλει κανένα εσπρέσο, το θέλει το εσπρεσάκι, το θέλει. Τα έχουμε ξαναπεί. Το θέλει τον εσπρέσο του. Νομίζω έκανε πολύ γρήγορα όμως την αλλαγή. Δηλαδή στο ημίχρονο άλλαξε το Ζαρουρί. Πότε να στον αλλάξει, το 15? Δηλαδή έπρεπε εγώ να χάσω 45 λεπτά με το Ζαρουρί. Δεν γίνεται όμως, φίλε. Δηλαδή ούτε τραυματίας δεν φεύγει 15 λεπτά, τα πρώτα 15 λεπτά. Γιατί τον έβαλες? Εξήγησέ μου για ποιο λόγο τον έβαλες στο Ζαρουρί. Σου λέω, αφού τον έβαλε όμως, πότε να τον βγάλει, ρε φίλε? Δεν γίνεται να κάψεις μετά αλλαγή στο 15. Δεν έπρεπε να μπει, ρε Πέτρο, ο Ζαρουρί. Έτσι όπως αποδείχθηκε, ναι. Έτσι όπως αποδείχθηκε. Δηλαδή θα γινόμαστε πάντα μετάχρηστοι των προφήτες. Όχι ότι τα λέμε τόσο καιρό και δεν ακούει κανένα. Ότι θέλει εσπρέσο για να ξυπνήσει. Δεν το καταλαβαίνει κανένα σας, δηλαδή, με λίγα λόγια, έτσι. Φωνάζω εδώ και ένα μήνα για τον Μπόκο. Ξεχασμένος τον Μπόκος. Δώστε του κανένα εσπρέσο, δώστε του καμία σφαλιάρα. Ξεκίνησε και θυμήθηκε τον Μπόκο μετά από ένα μήνα. Φωνάζω εδώ και 2 μήνες για τον Ζαρουρί, συνεχίζει με τον Ζαρουρί. Και τελικά τον εκθέτει σήμερα ο Ζαρουρί και τον αλλάζει. Δηλαδή πάντα μετάχρηστοι των προφήτες θα γινόμαστε εμείς, ρε πούστε. Για να καλύψουμε τον εσπρεσάκια. Γιατί αν σήμερα ήταν Κόντις και δεν ήταν Μπενίτεθ και ήταν Κοντίντεθ, ξέρεις τι θα γινόταν σήμερα? Αλλά τι θα γινόταν, θα είχε φύγει. Πώς τον είπες? Εμανέ, ρε φίλε. Εμανέ. Βαφτίσια. Εμανέ. Ναι.
Ναι, προφανώς, άμα δεν ήταν ο Ράφα, τώρα θα ήταν στο αεροδρόμιο ήδη να περιμένει το πρώτο αεροπλάνο. Το θέμα είναι ότι έφερε έναν μεγάλο προπονητή. Αυτά δεν νομίζω πως αξίζει να τα συζητήσουμε. Το βεληνικές του Ράφα, να το συζητήσω εγώ. Σε ένα σημείο που πραγματικά εγώ το είχα πει όταν ήρθε, σας το είχα πει, φοβάμαι πάρα πολύ ότι θα καεί σαν επιλογή λόγω του timing. Και εάν πραγματικά συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, είναι πάρα πολύ πιθανό να καεί η επιλογή Benitez πριν το καλοκαίρι. 1, 2, 3. Πέτρο, αν ο Ράφα Μπενίτες θέλει να προστατεύσει τον εαυτό του, πραγματικά, και να μην εκτίθεται ούτε αυτός ούτε και η άμυνά του, όμως και η ομάδα μαζί ταυτόχρονα, ας βγει έξω και ας δώσει 2 εξηγήσεις. Ας βγει έξω, γιατί και οι δημοσιογράφοι τώρα που πάνε και τον ρωτάνε, ένας δεν πήγε και τον ρώτησε, κύριε Μπενίτεθ, γιατί σήμερα δεν έπαιξε η κολόνα της άμυνας του Παναθηναϊκού ο Ίγκανσον? Ένας δεν τον ρώτησε. Κύριε Μπενίτεθ, γιατί εφόσον ο Κότσιρας ήταν έτοιμος σήμερα, μπήκε βασικός, ο Κυριακόπουλος μπήκε βασικός ο Κότσιρας? Κύριε Μπενίτεθ, για ποιο λόγο συνεχίζεις και παίζεις με τον Αρουραίο? Αυτόν έχει αυτόν βάζει. Ένας δημοσιογράφος δεν έχει βρεθεί να του μιλήσει και να του πει αυτό και αυτό και αυτό. Γιατί νομίζουν πως θα τον φέρουν σε δύσκολη θέση? Δεν θα τον φέρουν σε δύσκολη θέση. Δεν κάνουν ερωτήσεις οι ρεπόρτερ στην Ελλάδα. Δεν κάνουν ερωτήσεις. Το βλέπεις και στον ΠΑΟΚ, το βλέπεις και στον Ολυμπιακό, το βλέπεις και στην ΑΕΚ. Πάρε βάλε είναι όλες οι ερωτήσεις. Πώς είδατε το μάτς, κύριε προπονητή? Ναι. Πώς σας φάνηκε? Είχατε ένα καλό πρώτο ημίχρονο, μετά καταρρεύσατε. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Και μετά τους απαντάει ο άλλος προπονητής. Είχαμε ένα καλό πρώτο ημίχρονο και μετά καταρρεύσαμε. Ωραία. Η απάντηση βρίσκεται στην ερώτηση. Δεν κάνουν ερωτήσεις. Εγώ απαντάω σε αυτό που λέει ο Πέτρος, ότι εάν θέλει ο κύριος Μπενίτεφ να προστατευτεί και να προστατεύσει μαζί και την ομάδα του, πρέπει να βγει και να πει ότι, παιδιά, συμβαίνει αυτό και αυτό. Και ο κόσμος θα στηρίξει, δεν θα βρεθεί αντιμέτωπος. Νομίζω ότι ήδη ο κόσμος στηρίζει. Έχει στηρίξει. Ο κόσμος δεν έχει άλλη αντοχή. Δεν έχει άλλη αντοχή. Εγώ το λέω από το καλοκαίρι, από τα παιχνίδια με τον προφεσόρ. Με τη Samsung Sport. Με τον προφεσόρ, πώς λέγεται. Η ομάδα δεν βλέπετε. Δεν έχει, λέω, αρχή, μέση και τέλος. Το λέω από εκείνα τα παιχνίδια με τη Samsung Sport. Δεν βλέπετε. Όταν λέμε ότι δεν βλέπετε, δεν βλέπετε. Ο Αστραπόγιανος στην ομάδα τη διάλυσε. Αυτοί οι παίκτες δεν θα έπρεπε να ήταν εδώ πέρα. Τη διάλυσε. Και θα συνεχίσει αυτή η ομάδα να είναι έτσι τώρα στο παιχνίδι της Επέμπτης που είναι στην Ευρώπη, γιατί δεν έχει τη δυνατότητα να προσθέσει υλικό από τις μεταγραφές. Παναθηναϊκός θα παίξει 2 ευρωπαϊκά παιχνίδια, ένα την Πέμπτη και ένα μετά με τη Ρώμα, και θα είναι σε αυτό το μαύρο χάλι. Και αντί να ξυπνάς το πρωί, να φτιάχνεις τον καφέ σου και να λες σήμερα έχει πάω την Πανάθα να πάω πώς θα παραταχτεί, θα ξυπνάω, θα φτιάχνω τον καφέ μου και θα λέω γαμώ τον αντίχριστό σου Ζαρουρί και το 3-5-2. Αυτό θα συμβεί. Δυστυχώς. Το μάτς δεν είναι μακριά, το μάτς φτάνει. Αύριο είναι Δευτέρα. Πάμε να κάνουμε βιντεοθεραπεία τώρα εμείς αύριο.
Πάμε να πούμε το κότσερε γιατί δεν έκλεισε το αριστερό πόδι του Ρώτα στο 80 για να μην κάνει το 4-0. Πάμε να πούμε του Γετβάη γιατί δεν έβαλε το σώμα του λίγο πιο πλάγια ώστε να μην κάνει προβολή έκτασης ο Γιώβιτς. Δεν πάμε να πιούμε κανένα αυτό το εσπρέσο μέτριο με μαύρη. Μπας και πάρουμε μπρος. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο. Τίποτα. Το καλό της ημέρας, λες και ήταν στημένο που πλέον όλα μου φαίνονται καχύποπτα. Στον κόσμο Παναθηναϊκός. Ναι, είναι ότι ήρθε ο Αντίνο, δηλαδή είναι λες και είπαν θα φέρουμε τον Αντίνο την Κυριακή, μη φάμε καμία τριάρα, να έχουμε να λέμε. Ναι. Όσο πιο γρήγορα πάρει το παιδί αγωνιστικό ρυθμό, νομίζω και απαλλαγούμε. Έχει μπει ήδη από το αεροπλάνο με φανέλα βασικού. Μόλις πει ότι όσο πιο γρήγορα πάρει το παιδί αγωνιστικό ρυθμό και απαλλαγούμε από τον Αρουραίο, τόσο πιο πολλές ελπίδες θα έχει η ομάδα να δείξει κάτι. Εγώ στο λέω από τώρα, εάν δεν βρει άνθρωπο στο κέντρο, η κατάσταση δεν αλλάζει. Ακόμα και με τον Αντίνο, τον Μπελίστρη, τον Ντετέι, όλους μαζί να πιέζουν και να τρέχουν, εάν δεν βρεθεί άνθρωπο στο κέντρο, η κατάσταση δεν αλλάζει. Θα το δεις. Έχει, αυτή τη στιγμή έχει κάποιες κινήσεις τις οποίες τις κυνηγάνε. Να αλλάξουμε θέμα με τα μπόρδα, τι γίνεται, Γιάννη, πες μου λίγο, τι γίνεται με τα μπόρδα. Θες να πάμε εκεί, Μπας και ελαφρύνουμε. Θες να πάμε εκεί. Εντάξει, να ελαφρύνουμε λίγο το κλίμα, ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, να χτυπάμε τον εαυτό μας μία ώρα. Στο Κοροπή αυτή τη στιγμή, παιδιά, υπάρχει κόσμος έξω ο οποίος περιμένει την αποστολή, Ωραία. Και καλά κάνουν. Καλά κάνουν. Χρειάζεται αυτό. Τις ομάδες, σε αυτό το πρωτάθλημα, χρειάζεται. Είναι άλλο το να έχεις πάει να χάσεις και να χάσεις, ρε παιδί μου, όχι να έχεις πάει για να χάσεις, να πας και να χάσεις. Και άλλο να πας και να ακούς για ένα μισάωρο ότι σπάσαμε άλλο ένα ρεκόρ. Ναι, δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς πρόκειται να βγει από το σημερινό. Πάντως, για καλό δεν είναι. Κοίτα, πρέπει να πάνε. Να τους δώσουν λίγο να καταλάβουν σε κάποια άτομα εκεί μέσα ότι υπάρχουν ευθύνες. Πρέπει να καταλάβουν ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη πίεση. Γιατί μερικοί δεν ξέρω αν το έχουν καταλάβει. Και πρέπει να καταλάβουν ότι δεν γίνεται να πηγαίνεις να ξεφτιλίζεις. Να πω κάτι. Το ξαναλέω πάλι, το ότι έχει μαζευτεί αυτή τη στιγμή κόσμος στο Κοροπή δεν είναι για καλό, διότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να αλλάξει τίποτα. Να πω κάτι. Τι είναι αυτό το πράγμα που έχουν μάθει τώρα φέτος και ζητάνε συγγνώμη για 3-4 αγώνες οι ποδοσφαιριστές και το ΙΠΑΕ και το αυτό. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Καινούργιο είναι αυτό το σχέδιο, αυτό το κόλπο? Λοιπόν, τώρα βγαίνει, εδώ τέλος πάντων, τώρα βγαίνει, η οποία υπάρχει λέει μεγάλη μερίδα οπαδών, αστυνομικές δυνάμεις. Τώρα διαβάζω εδώ, δεν ξέρω αν ισχύει, εδώ ένας φίλος λέει ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο Κοροπήλι 2 κλούβες. Οκ. Ναι. Δεν είναι για καλό το σημερινό, γιατί δεν μπορεί να κερδίσει κάτι ο κόσμος από αυτό. Ναι, τώρα τι... να τους βάλεις στις φωνές, να τους πεις τι κάνετε και ξυπνήστε και τέτοια. Τι άλλο να κάνουν? Δεν μπορεί, δηλαδή αυτή τη στιγμή θα το δεχόμουν να πάμε σήμερα στον Κοροπέ για να ζητήσουμε τα αρέστα,
εάν υπήρχαν παίκτες οι οποίοι δεν δώσανε το 100%. Αλλά σήμερα αυτούς έχεις. Δηλαδή, θες να μου πεις εσύ ότι μετά το 50 που μπήκε το δεύτερο, η ομάδα συνέχισε να δίνει το 100%. Όχι, Όχι, δεν σε είναι ότι καμία συνέχισε να δίνει το 100%. Είναι ότι έτσι όπως τα έκανες, έτσι πορεύεσαι σήμερα. Συγγνώμη, αλλά αυτό δεν το έχει κάνει ο κόσμος. Τίποτα. Ολικό ξύλωμα και ό,τι γίνει δεν μας ενδιαφέρει τώρα. Εμένα προσωπικά εκεί που έχει φτάσει η φάση δεν είναι. Ολικό ξύλωμα, τελείως. Δεν έχει κάτι να κερδίσει. Παιδιά, λυπάμαι που το λέω. Δεν έχει κάτι να κερδίσει σήμερα ο κόσμος του Παναθηναϊκού από το σημερινό κράξιμο. Το μόνο πράγμα που μπορεί αυτή τη στιγμή να κάνει είναι να ελπίζει σε μία όμορφη και καλή εικόνα στο μάτι της Πέμπτης. Μια αντίδραση λες. Μία αντίδραση να βγάλουν, δηλαδή πάμε σήμερα εκεί πέρα, τους ταρακουνάμε λίγο, να ακούσουν λίγο του τσουβουρούτσου και μετά να τους πούνε: κοιτάξτε να δείτε κολόπεδα, την Πέμπτη ο Παναθηναϊκός είναι μια ευρωπαϊκή ομάδα και παίζει έναν ευρωπαϊκό αγώνα, μην τυχόν και. Δεν έχει κάτι άλλο. Αλλά αν ο κόσμος σήμερα πιστεύει που θα πέσει το κορομπή ότι ο Ζαρορί θα κάνει 4 τρίπλες μέσα σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο, είναι γελασμένος, εντάξει. Μα δεν πάει ο κόσμος εκεί γιατί ο Ζαρούρι δεν κάνει τρίπλες. Ο κόσμος πάει εκεί γιατί μετά το 50 κοιμηθήκανε άσχημα. Και όχι απλά κοιμηθήκανε, παραιτηθήκανε. Αυτό είναι χειρότερο. Ναι, δεν έχει κάτι άλλο να δώσει η ομάδα, Γιάννη. Αυτό το πράγμα που είδες σήμερα, έτσι όπως το παράταξε ο Κοντίτεθ, έτσι παρατάχθηκε, έτσι παίξαμε. Τελείωσε. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Όταν η ομάδα είχε το Μακέντα στην επίθεση, το Σέγκεφελτ στην άμυνα και μία σειρά από 18 χρόνια. Είδες ποτέ να χάνουν και να παρετούνται? Όχι, δεν έχει καμία σχέση το σημερινό με αυτό που λέω τώρα. Τώρα μιλάμε για μια ομάδα η οποία αυτή τη στιγμή δεν έχει αυτή τη στιγμή κάπου να πολεμήσει. Δηλαδή έχει φτάσει 19 του Γενάρη, είσαι πέμπτος, κυνηγάς Πάλι καλά. Με μεγάλη το διαφορά. κομπότι. Με μεγάλη Κυνηγάς διαφορά. το Πάλι καλά. Πάλι καλά που είσαι και πέμπτος. Αυτό, κυνηγάς το κομπότι. Κυνηγάς το κομπότι, ρε μαλάκα. Δηλαδή, τι ακριβώς δηλαδή περιμένετε να δείτε σήμερα, ρε παιδιά? Και με μεγάλη Δηλαδή, διαφορά θες με την τέταρτη θέση. να μου πεις ότι ο Κομπότης έχει καλύτερο υλικό από σένα? Δεν έχει ατομικά καλύτερο υλικό, αλλά ο κομπότης αυτή τη στιγμή Ακριβώς. είναι πιο δεμένη ομάδα. Ναι, ωραία. Εσύ όμως που είσαι ατομικά καλύτερος, έχεις ευθύνες. Σε αφορά από τα λεφτά που παίρνεις, τα οποία δεν με ενδιαφέρει, γιατί δεν είμαι λογιστής της ΠΑΕ. Δεν με ενδιαφέρει αν ο Μπακασέτας παίρνει 2 εκατομμύρια και ο Ζαρορί παίρνει 1,5 και ο Καλάμπρια παίρνει 2,2. Με ενδιαφέρει ότι είστε καλύτεροι παίκτες. Είστε σε μεγαλύτερο σύλλογο και έχετε ευθύνες. Αν δεν τους το δώσει αυτό να το καταλάβουν ο κόσμος, η διοίκηση είναι ξεκάθαρο ότι δεν τους το έχει δώσει να το καταλάβουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εγώ είμαι υπέρ. Καλά κάνουν. Δεν λέω να κάψουν το κοροπή, ούτε να τους γεμίσουν χαστούκια. Αλλά καλά κάνουν να βάλουν λίγο πίεση, να καταλάβουν τι συμβαίνει. Δεν γίνεται να είναι δεύτερο σερί ντέρμπι που βλέπω την ομάδα να μην υπάρχει στο γήπεδο. Ξεκινάς καλά τουλάχιστον αυτή τη φορά. Θα τα καταρρέεις. Ωραία, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν αντέχεις να τρέξεις άλλο, δεν πειράζει. Εντάξει, καλώς. Αλλά όχι ρε φίλε, να βλέπω αυτή την παρέτηση πάλι. Εγώ θα πω κάτι
μην παρεξενευτεί κάποιος αν τις επόμενες μέρες δούμε περισσότερες αποχωρήσεις τελικά από αυτές που περιμέναμε λόγω Ευρώπης και λόγω λίστας και λόγω. Να μην παρεξενευτεί κανένας. Ποια αποχώρηση, Πέτρο, περιμένεις να δεις? Εγώ, αίσθηση είναι, δεν είναι ούτε πληροφορία ούτε τίποτα, ότι κάποια πράγματα τα οποία πήγανε πίσω λόγω Ευρώπης τώρα δεν φαίνεται. Γιατί μία με τον ΠΑΟΚ, μία με την ΑΕΚ, νομίζω ότι δεν υπάρχει κανονάκι. Όλα τα κανονάκια έχουν καεί εδώ και πολύ καιρό. Δεν ξέρω πώς να το πω πλέον, ποια λέξη να πω. Ό,τι ήταν αυτό που τους κρατούσε τέλος πάντων πλέον έχει καεί νομίζω. Και θα δείξουν οι μέρες αν η αίσθηση αυτή είναι βγει πραγματική ή κοιμηθούν πάλι εκεί πάνω στη διοίκηση και πάνε αργά μέχρι το καλοκαίρι. Όπου το καλοκαίρι θα έχουμε άλλο θέμα μετά, με αυτή την εικόνα. Θα σου λέει χωρίς Ευρώπη, πώς θα χτίσει ομάδα χωρίς Ευρώπη. Φάτο μετά, κάτσε πάνω που λένε. Θα δούμε. Αυτή τη στιγμή μιλάμε τι χειρότερο μπορεί να γίνει, ας πούμε. Να μην βγεις Ευρώπη. Να μην βγεις Ευρώπη πού? Για του χρόνου. Ναι. Δεν γίνεται αυτό που λες. Μακάρι να μην γίνεται. Δεν γίνεται αυτό που λες. Εγώ πλέον είναι πολύ πιθανό, Σπύρο μου, να μην πας Ευρώπη. Δεν γίνεται αυτό που λες. Και Πέμπτη να βγούμε θα παίξουμε στο Conference. Για να παίξει από πέμπτος, παίζεις από τον Ιούνιο. Εντάξει, παίζει από τον Ιούνιο, αλλά θα παίξουμε με τις μεταγραφές μας. Δεν θα παίξουμε ούτε με τον Ζαρουρί, ούτε με τον... Και βρες μία νόα μετά που βρήκε η φίλη μας σήμερα που είναι χαρούμενη, εκεί που φτιάχνει την ομάδα, και να σου πω εγώ, αν θα μπει στο Europa. Βρες και μία κόλλο και μία... Τι άλλο έχει βρει ο Άρης μπροστά του Ιούνιο μήνα. Και θα είμαστε πάλι εδώ και θα φωνάζουμε ότι χάσαμε από την νόα, δεν ξέρω εγώ τι. Δεν είναι αυτό και με 40 βαθμούς, έτσι. Αυτό το πρόβλημά σου δεν είναι αυτή τη στιγμή πάντως. Το πρόβλημά σου το είναι άλλο. Ναι, εντάξει. Το πρόβλημά σου είναι ότι η χρονιά πάει πάλι για χαμένη, ακόμα χειρότερα. Το πρόβλημά σου είναι ότι... Πας να αλλάξεις το momentum. Έχεις κάνει 2 σερί νίκες και πας να αλλάξεις το momentum. Και καταλήγεις και τρως 4 και το φέρνεις πάλι στο μείον. Εντάξει. Σήμερα η ευθύνη είναι αποκλειστική του Κοντίτεθ. Είναι ξεκάθαρα. Εγώ βλέπω περισσότερο ευθύνη των ίδιων των παικτών στην άμυνα. Όχι, δεν φταίει. Αυτούς έβαλε και καλά να πάθει. Ναι, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν μπορείς, ρε φίλε, να σου πω κάτι, γιατί το έχουμε υπεραναλύσει, αλλά να σου πω κάτι, πάνω στη συζήτηση. Δεν μπορείς να μην περιμένεις από το Γετβάη να σου κόψει το Γιόβιτς, ρε φίλε. Αυτόν τον Γιόβιτς, όχι το Γιόβιτς πριν κάτι, όταν ήταν στη Ρεάλ, ξέρω εγώ. Αυτό τον Γιόβιτς δεν γίνεται. Μαλάκα, Πέτρο. Δεν γίνεται να μην μπορείς να μην περιμένεις ότι εντάξει, μία φορά θα το φας. Ότι δεν υπήρχε. Ο Γιόβιτς, Πέτρο, δεν πουλήθηκε από την Αούστρια Βιέννη 60 εκατομμύρια για να τον εμαρκάρει ο Γετβάη. Δηλαδή, πώς το λες να σου εξηγήσω, ρε φίλε, για να το καταλάβεις. Και 92 κιλά να είναι, θα βάλει το σώμα του μπροστά σωστά, πρώτος. Δεν το καταλαβαίνεις με λίγα λόγια. Δεν είναι για να τον μαρκάρει ο Γετβάη, ρε φίλε. Καλά να πάθεις. Σήμερα η ευθύνη είναι όλη δική σου. Και μην ζητήσεις την άλλη Πέμπτη στήριξη πάλι από την ομάδα και από το λαό. Γιατί εδώ είναι και ο κόσμος και στηρίζει. Έκανε 10 μέρες να υπογράψει μια μεταγραφή η οποία λεγόταν Αντίνο και σήμερα που ήρθε στην Αθήνα ο κόσμος είχε γεμίσει λίγο χαρά, πήρε λίγο θάρρος ακόμα. Σου λέει ναι ρε πούστη, πήραμε για ένα παίκτη, κάναμε μια μεταγραφή 10 εκατομμύριων, όπα κάτι πάμε να γίνει.
Και σήμερα μου βάζει Ζαρουρί για Divide. Όχι ρε πούστη. Δεν φταίει ο κόσμος ρε. Σήμερα δεν σου φταίει ο κόσμος. Δεν σου φταίει ο κόσμος. Σου φταίει που δεν σου κάνανε εσπρέσο σήμερα. Δεν σου φταίει ο κόσμος. Τέλος πάντων, νομίζω ότι αν συνεχίσουμε θα μπούμε σε ένα φαύλο κύκλο. Θα λέμε τα ίδια και τα ίδια. Αυτή είναι η εικόνα όπως την είδαμε σήμερα. Τι να σας πω, αν ήταν καλύτερη ημέρα θα έλεγα ότι περιμένω τα σχόλιά σας κάτω για συζήτηση όπως πάντα. Αλλά σήμερα νομίζω δεν έχουμε και πάρα πολλά να σχολιάσουμε. Φίλε, εσύ τώρα προσωπικού, εσύ φίλε που είσαι κάτω από ένα βίντεο και κάνεις σήμερα κριτική στον Άταμαν, προσωπικού τώρα στο λέω. Εσύ σήμερα που είσαι στο προηγούμενο βίντεο και κάνεις κριτική στον Άταμαν, τον καλύτερο προπονητή της EuroLeague στην τελευταία δεκαετία, που έχει 4 EuroLeagues και θα έπαιρνε 5. Στον Γκόντι, τον Ισπανό, κριτική θα κάνεις? Ή σου φταίει που είναι Τούρκος ο Άταμαν? Ταμείο θα κάνουμε στο τέλος. Ναι, οκ. Ήταν αιμονικός με το Γιουρτσέβεν. Ήθελε να κρατήσει το Γιουρτσέβεν και δεν πήραμε τον Ντάιρικ. Ναι, οκ. Ναι, αυτή τη στιγμή η ομάδα είναι κάτω στον κατήφορο, στη φωτιά. Ναι, οκ. Ναι, δεν παίρνει κάτι από το πεντάρι της μέχρι στιγμής. Και έχουμε χαλάσει του κόσμου τα λεφτά. 2,5 εκατομμύρια παίρνει ο Γόλπς. Ναι, το καταλαβαίνω. Ναι. Εσύ κριτική στον Γκόντι τον Ισπανό θα κάνεις? Ή σου φταίει ο Άταμαν για όλα? Τέλος πάντων, κάθε σχόλιο είναι δεκτό, απλώς συζητάμε εννοείται την άποψη του καθενός. Ο καθένας μας συζητάει την άποψή του. Με κοινό παράγοντα πάντα το Παναθηναϊκό προφανώς. Δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε ένας από τον άλλον. Κάπως έτσι είναι η εικόνα μέχρι στιγμής. Μετά από αυτό το πολύ κακό αποτέλεσμα. Εγώ οφείλω να πω ένα ευχαριστώ στον κόσμο για άλλη μια φορά, όπου γράφουμε την τρίτη εκπομπή και έχουμε στήριξη, έχουμε τα like σας και τα subscribe σας και θέλουμε να τα δούμε. Εφόσον σας αρέσει αυτό που κάνουμε, μια εγγραφή και ένα like, και εννοείται πως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και το εκτιμάμε. Τώρα, ραντεβού την επόμενη εβδομάδα, Πέμπτη. Ραντεβού την Πέμπτη σε 3-5-2 με αριστερή πλευρά να την παίρνει όλη ο Ζαρουρί, όλο για εσάς. Θα πάρω ένα προφιτερόλ οικογενειακό και θα τρώω όλο το 90 λεπτό. Όλο δικό σας. Πρόβλεψη για σκορ την Πέμπτη, Σπύρο. 0-0. Γιάννη. Για σκορ δεν ξέρω, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα το πάρει. Εγώ θα πω +2 γκολ Ζαρουρί. +2 γκολ Ζαρουρί. Είναι οι φίλοι μου τα ψυχιατρία. Ο Ταμπόρτα 13 και ο Ζαρουρί 13. Οι φίλοι μου τα ψυχιατρία. Όποιος το πιστέψει θα πληρωθεί αδρά. Έτσι έλεγες και σήμερα. Θες να διαβάσω το μήνυμα που μου έστειλες? Ποιος? Πέτρος. Εντάξει. Κάτσε να το δω μισό λεπτό. Γιατί εδώ πέρα έχουμε κάτι. Κατεβαίνουν τα ουράνια, κάτι πράγματα εδώ πέρα στα μηνύματα. Ναι. Για να δούμε, να το. Ζαρουρού τετέι γκολ σήμερα. Αν θέλετε να βγάλετε λεφτά, παίξτε το. Ταμείο. Πέτρο. Λοιπόν, Ταμείο. Πήγα κουβά σήμερα, επανέρχομαι την Πέμπτη. Δεν ξέρω τώρα ποιον τώρα θα καταστρέψει, δεν ξέρω τώρα. Ποιον ετοιμάζεται να καταστρέψει την άλλη εβδομάδα? Για πες. Ζαρουρί +2. Ωραία. Οπότε παίξτε τον από τώρα θλάση. Πας και σωθούμε.
Το έξοδο από τώρα θα αλλάξει. Να πούμε ότι δεν έχει βγάλει τα εργομετρικά, να πούμε ότι νιώθει κάποια ενόχληση, μπας και σωθούμε. Τα λέμε, παιδιά, την Πέμπτη για το σχόλιο του αγώνα. Καλό προφιτερόλ. Καλό προφιτερόλ. Η ζωή συνεχίζεται, παιδιά. Ραντεβού την Πέμπτη. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Τα λέμε.